Παρακαλώ, έχουμε κάνει την επιλογή να έρθει η πρώτη η κούκλα μας να τραγουδήσει. Ναι, έτσι. Παίρνεις το μικροφωνάκι, από εκεί. Από εκεί παίρνεις το μικροφωνάκι. It's okay. The way talking is good, yeah, better. Πώς σε λένε το όνομά σου δυνατά? Πέννη. Πέννη, τραγουδάς Όχι, πλάκα. για πλάκα, έτσι. Καλά, και εμείς για πλάκα τα κάνουμε όλα αυτά που κάνουμε. Λοιπόν, θέλω να πω, το έχεις καθόλου, έχεις ξανακάνει? Ωραία, θα μας πει το κοινό, θα αποφασίσει. Θα πεις το λάθος της Μελίνας Ασλανίδου, εντάξει. Είμαστε έτοιμοι. Χειροκρότημα δυνατό, ξεκινάει. Μόνη στη ζωή στην άκρη, άλλη μια φορά έμειναν τα όνειρα μισά. Στέγνωσε ξανά το δάκρυ μέσα στην ψυχή και έγινε αλμύρα στην πληγή. Θέλω να σου πω αντίο, όμως δεν μπορώ. Μένω μες στο λάθος μου να ζω. Ό,τι μου ζητήσεις δίνω και να σου ζητώ, να έρχεσαι κι εγώ να ξαναζώ. Σαν τα μόνο στα κρυφά, εκεί στα σκοτεινά, γεννέμαι στα φιλιά. Σε αγγίζω μια φορά, εκεί στο πουθενά, και χάνομαι μετά. Να ξέρεις, όλη τη ζωή μου δίνω σώμα και ψυχή. Φτάνει πάλι να είμαστε μαζί. Σε θέλω, δεν με νοιάζει που πηγαίνω ούτε που θα βγει. Είσαι εσύ το τέλος μου κι αρχή. Να ξέρεις, όλη τη... Μ' αρέσει που σου λέω τραγουδάς και μου λες πολλές φορές. Αφού δεν τραγουδάς καθόλου, γιατί το λες? Πάρα πολύ καλή. Σου είχες πολύ άγχος, έτσι. Πάρα πολύ φάνηκε. Πάρα πολύ. Εντάξει, μπορεί να μείνουν στον τόνο, αλλά ήσουν εκεί κοντά. Όχι, πλάκα κάνω. Τα πήγε πάρα πολύ καλά, το πάλεψε. Ένα χειροκρότημα δυνατό και στο τέλος θα ξαναχειροκροτήσετε. Είσαι ευχαριστημένη τον εαυτό σου? Θα μπορούσε και καλύτερα την επόμενη φορά. Για να δούμε τον επόμενο παίχτη. Σε ευχαριστούμε. Κάθεστε και περιμένεις αποτελέσματα. Εσύ έχεις και fan club. Το fan club σου έχει έρθει. Το μικροφωνάκι, πώς σε λένε? Στέφανος. Γεια σου, ρε Στέφανε. Τραγουδάς εσύ? Προσπαθώ. Τι τραγούδι θα μας πεις? Το δεν ταιριάζει στο σύλλογο του Παντελή. Έλα, τρέλανέ μας. Φτιάξε μας. Πάμε! Δώσε! Πάμε! Μπορεί να χάνεσαι και στη δική του αγκαλιά. Μπορεί να λιώνεις και με τα δικά του τα φιλιά. Μπορεί να νιώθεις όπως τότε ασφαλής μαζί του. Μα σε ρωτάω, αυτός μπορεί να δώσει τη ζωή του? Δεν ταιριάζεται, σου λέω, τόσο αντικειμενικά στο λέω. Για στις φίλες σου να λένε το αντίθετο. Ξέρεις, μάτια μου που μένω, κι όσο δίνεσαι θα περιμένω. Απ' αντίδραση το ξέρω, το κάνες γι' αυτό. Δεν ταιριάζεται, σου λέω, τόσο αντικειμενικά στο λέω. Για στις φίλες σου να λένε το αντίθετο. Ξέρεις, μάτια μου που μένω, κι όσο δίνεσαι θα περιμένω. Απ' αντίδραση το ξέρω, το κάνες γι' αυτό. Μπράβο, αγόρι μου, πολύ καλό. Εντάξει, το έχεις το τραγούδι, έτσι. Είναι και πολύ γνωστό τραγούδι, το έχουμε χιλιοτραγουδήσει, άρα το έχεις μάθει. Εντάξει. Πολλές φορές. Ωραία, στο τέλος θα δούμε τι θα γίνει, το αποτέλεσμα. Επόμενος, ποιον έχουμε, παρακαλώ? Χειροκρότημα δυνατό στην κούκλα που έρχεται. Καλώς την, πώς σε λένε? Με λένε Έλλη.
Έλλη. Ωραίο όνομα, Έλλη. Με τι ασχολείσαι? Στο μικρόφωνο. Δουλεύω σε φούρνο-πολίτριο. Α, ωραία. Μας έβρεσες τίποτα να φάμε σήμερα? Όχι. Γιατί έτσι, δεν το σκέφτηκες? Πολύς ο κόσμος εδώ, έτσι. Τι να πρωτοφέρεις. Ποιο τραγούδι θα μας πεις? Θα πούμε τις Πέγκη Ζήνα στο 1. Το 1. Ωραία. Για να δούμε το 1. Κουνήσουμε όμως λίγο. Πού είναι το λίγο? Έτσι. Δεν είναι στο φούρνο τώρα. Εντάξει. Έτσι. Μπροστά σε 700-800 άτομα είσαι. Ήρθες στη ζωή μου εσύ κι ο δρόμος μου αλλού μου οδηγεί. Θα κάνω μια καινούργια αρχή. Δεν φοβάμαι. Στο φούρνο καλύτερα, στο φούρνο. Σ' αφήνω ό,τι με πονά. Και πάω που θέλει η καρδιά. Με χέρια που είναι αναφικτά. Ένα κιλό πριτσίνια. Μπράβο, Βρέλη. Εντάξει, να σου πω. Ξεκίνησες λίγο αγχωμένη. Λίγο, εντάξει, αλλά το βρήκες στην πορεία και νομίζω ότι κέρδισες το κοινό, έτσι. Είσαι ευχαριστημένη από κάποια στιγμή και μετά, εντάξει, θα πεις μια χαρά. Στην αρχή δεν σε άφησα κι εγώ. Όχι, με ερχόμουν και έκανα διάφορες παραγγελίες. Ωραία όμως η εμπειρία αυτή, έτσι. Πολύ, πολύ. Ωραία. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ένα χειροκρότημα για την Έλλη. Λοιπόν, ένα χειροκρότημα για τον κάθε ένα ξεχωριστά να δούμε ποια... Πώς είναι ο πρώτος? Πέννη, η Πέννη. Η Πέννη, άκουσε χειροκρότημα για την Πέννη. Ελάτε εδώ, ελάτε Πέννη. Εκεί, να σε βλέπουνε, η Πέννη. Ο Στέφανος. Και η Έλλη. Και η Έλλη. Νομίζω το περισσότερο χειροκρότημα πήρε ο Στέφανος. Έτσι. Άρα ο Στέφανος είναι ο νικητής. Ο Στέφανος είναι ο νικητής, αλλά κερδίζουν και οι δύο. Και οι τρεις. Ωραία. Λοιπόν, η Πέννη κερδίζει ένα ζευγάρι παπούτσια από την εταιρεία Mark Milan. Η Έλλη κερδίζει ένα κόσμημα αξεσουάρ από επώνυμη εταιρεία, παρακαλώ. Και ο Στέφανος κερδίζει μία πρόσκληση για το θέατρο Περοκέ και την παράσταση Ο Καλός, ο Κακός και ο Διάσημος και μία τσάντα από επώνυμη εταιρεία για το κορίτσι σου. Λοιπόν, και πάμε σε διαφημιστικό διάλειμμα. Έλα λίγο. Με μια πολύ μικρή έκπληξη. Θέλουμε το δεν ταιριάζει, σου λέω, πολύ λίγο για τον Τάσο το Σεφερελή, ο οποίος θα τραγουδήσει έτσι. Παντελήνη, δεν ταιριάζει, σου λέω, δυνατά να ακούει και να πάμε σε διάλειμμα. Πάμε για να καταλάβετε φωνή, για να καταλάβετε ταλέντο. Έτσι, δυνατά, Τασούλη, δείξε τι έχει τραγούδι.